Ασχολήθηκα με πολλά αθλήματα στην αρχή και κατέληξα στο μπάσκετ, διότι το μπάσκετ ήταν το άθλημα το οποίο παίζονταν όλες τις εποχές. Προηγουμένως ήμουνα κοπηλάτης στο ναυτικό όμιλο Παλήρου, δίκοπο και τετράκοπο. Αλλά μετά είδα ότι και πήγα στο Sporting, το οποίο το Sporting ήταν κοντιά στο σπίτι που μέναμε. Οι περισσότεροι μαθητές του Sporting ήταν από τη Λεόντιο, Λύκειο. Από εκεί και έτσι ξεκίνησα και έμεινα στο Sporting μέχρι τελευταία. Δεν έφυγα, παρόλο που είχα κάνει προτάσεις στο Παναθηναϊκό. Ο έφορος του Παναθηναϊκού, έλα μου λέει στο Παναθηναϊκό, εμείς κάνουμε πρωταθλητισμό, εσείς είστε ερασιτέχνη, θα σε γλιτώσω και από το στρατό, θα σε γλιτώσω και από εδώ, και είπα εγώ τη φανέλα του Sporting, πρωτοφόρεσα και με τη φανέλα του Sporting θα φύγω. Αυτή ήταν και η τελική του απάντηση. Την εποχή του πολέμου παίζαμε με το γήπεδο, ήταν χωματέλιο, δεν υπήρχαν τότε τέτοια μέσα, και συνεχεία αρχίσαμε και το βελτιώσαμε. Βάλαμε πρώτα πίσα και μετά βάλαμε και την τσιμέντο και το κάναμε το γήπεδο πιο σύγχρονο. Συνήθως τα παιχνίδια γινόντουσαν το πρωί της Κυριακής, το χειμώνα. Το χειμώνα ήταν φυσικό διότι σκοτεινιάζε νωρίς και δεν παίζαμε το ωράριο. Μετά είχαμε το πρόβλημα του αέρα. Εάν ο αέρας ήταν βορεινός και έπαιζες στο αντίθετο καλάθι, η μπάλα ολούσουτερες αλλού έφευγε. Και τα περισσότερα παιχνίδια γινόντουσαν Κυριακή πρωί, ελάχιστα γινόντουσαν το βράδυ. Συνήθως το καλοκαίρι γινόντουσαν το βράδυ τα παιχνίδια. Εγώ έπαιζα στη θέση του σημερινού shooting guard. Δηλαδή, θα κατέβαζα την μπάλα, εγώ ήταν δύο guard πίσω. Το shooting guard και ο σταθερός. Υπήρχε ο σταθερός guard, ο οποίος δεν κατέβαινε κάτω από τη γραμμή του γηπέδου. Εγώ θα κατέβαινα, θα οργάνωνα το παιχνίδι, θα δρέπας, και ήμουνα ο τότε αντίστοιχος σουτέρ των 3 πόντων, που εμείς δεν είχαμε 65, είχαμε 8 μέτρα, 8,5 μέτρα, τέτοια από εκεί, σχεδόν κάτω από τη σέντα σουτέρναμε. Βέβαια δεν είχαμε την επιτυχία που έχουν τώρα τα τρίποτα, διότι αλλιώς παίζονται τώρα, αλλιώς ο καιρός, αλλιώς τα παπούτσια, αλλιώς το έδαφος κάτω του γηπέδου, ήταν ίδια διαφορετικά. Αυτή τη θέση έπαιζα. Τότε ήταν και ομάδες οι οποίες είχαν δημιουργηθεί χωρίς συλλόγους όπως είναι σήμερα. Λόγω χάρη υπήρχε η ομάδα του ομίλου Αντισφαιρίσεως. Υπήρχε η ομάδα του Παλαιού Φαλήρου, όπου έπαιζε ο πρωταθλητής της Κολυμβήσεως, ο Μελανοφίδης. Αυτές οι ομάδες ήταν πρωτοπαίζαμε τότε. Και μετά γίνηκε ο Τρίτον και ο Ολυμπιακός, ο Πανελλήνιος βέβαια, το Παγκράτη, η Νέα Ρίστη. Ήταν αυτές οι ομάδες. Η Χάλη Θεσσαλονίκης. Η Χάλη Θεσσαλονίκης, καλά Θεσσαλονίκη δεν είχαμε. Ήταν η Χάλη Θεσσαλονίκης, η οποία ήταν μετέπειτα ο Άρης. Τη Χάλη Θεσσαλονίκης πήρε ο Άρης, όπου έχω και τον φίλο μου εκεί μέσα τον Μεταλλίδη. Από την εποχή που έζησα. Με όλες τις συνθήκες που αγωνιζόμεθα. Τώρα βέβαια είναι τελείως διαφορετικά. Προλάβαμε λίγο να παίξουμε και σε γήπεδο κλειστό. Το γήπεδο του Sporting, όταν έγινε και το κλείσανε από πάνω. Αλλά συνήθως παίζαμε σε ανοιχτά γήπεδα. Θυμάμαι ένα παιχνίδι με τον Πανελλήνιο που παίξαμε στο στάδιο. Το πρωτάθλημα Ελλάδος τότε γινόταν στο στάδιο. Στείλανε μπασκέτες μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο και παίζαμε εκεί μπάσκετ. Συνήθως η πλέον ανταγωνιστική ομάδα που είχαμε εμείς ήταν ο Παναθηναϊκός, τον οποίο Παναθηναϊκό ελάχιστες φορές μπορούσαμε να τον κερδίσουμε, διότι ήταν θέματα των διαιτητών. Ως ομάδα ήταν καλύτερο το σπορ. Με τα συστήματα που έπαιζε, με τις κομπίνες που κάναμε τότε, είχαμε και εμείς κομπίνες στις εποχές εκείνες. Αλλά επηρεαζόμεθα πάρα πολύ από τη διαιτησία. Αυτά. Τι θα θέλατε να πείτε σε όλους τους νέους παίκτες του μπάσκετ, τι μήνυμα θα θέλατε να τους δώσετε? Το μήνυμα που θέλω να τους δώσω να είναι συνεπείς στις προπονήσεις τους, να είναι ηθικοί, να μην είναι βρώμικοι παίκτες
να είναι καθαροί παίκτες και να δουλεύουν πολύ για να πάνε πολύ ψηλά. Όπως έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα από τους σημερινούς παίκτες. Θα ήθελα μόνο να ήμουν 55 χρόνια νωρίτερα και να ξαναπαίζω μπάσκετ. Είναι ένα άθλημα το οποίο το αγάπησα και εξακολουθώ και το αγαπώ. Ένα άθλημα το οποίο έχω πάρει την όβα για να βλέπω τα παιχνίδια του NBA. Ένα άθλημα το οποίο το παρακολουθώ και ως Ευρωλίγκα και ως ομάδες που παίζουν. Εκείνο το οποίο δεν μπόρεσα να συνειδητοποιήσω, μάλλον να το πω ότι μου άρεσε πολύ, ήταν ότι τελευταία είχε αρχίσει, ενώ εμείς αγωνιζόμεθα, όπως ξέρεις, από τον Κερνός. Και όταν πήγα και είδα την πρώτη ομάδα του Σπόρτη να παίζει στο Μαρούσι και ρωτάω τον Σοκράτη, του λέω, Σοκράτη, τα παιδιά αυτά, γιατί δεν έχουν έρθει ακόμα? Λέει, δεν τους δώσαμε τα οδηπορικά. Λέω, με συγχωρείτε, πληρώνετε τα παιδιά για να έρθουν να παίξουν? Βέβαια, μου λέει, οδηπορικά. Και σήμερα έχουν φτάσει αυτούς τους τεράστιους μισθούς που παίρνουν οι μπασκετμπολίστες. Αυτό δεν μου άρεσε. Γιατί ήμασταν εμείς τότε της εποχής το αγνό άθλημα το οποίο δεν έχεις τίποτα να πάρεις παρά να προσφέρεις και να παίξεις. Αυτό ήταν το αγαπημένο μου άθλημα και εξακολουθεί και είναι.